Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube. Ξαναπαίζουμε Hero Zero GR11. Πήγα 26 level. Ανέβασα λίγο τις δεξιότητες. Είμαι ακόμα στην ομάδα Gears Forever. Ανεβάσαμε λίγο εδώ πέρα τις αναβαθμίσεις της ομάδας. Εδώ όχι, να το βάλω αυτό. Όμπο είναι χίλια. Όχι και όχι. Τελείωσα την πρώτη δική αποστολή. Τώρα το ξανακάνω, αλλά δεν μπορώ γιατί με έχει. Πάμε να κάνουμε καμιά αποστολή. Κάνουμε dead. Θα κάνω μάλλον Minecraft. Δεν ξέρω. Μπορώ να κάνω Minecraft. Θα κάνουμε λίγο ένα πρωτάθλημα. Όχι. Ωραία. Να δείξω λίγο μια ομάδα, γιατί μου το ζήτησε ένας. Νεκροθάφτες. Αυτή είναι. Έχουν δύο τρόπαια. Καλά, ωραία τρόπαια. Αυτά. Λοιπόν, δεν... Αυτή είναι στη θέση 3. Πρώτη είναι η αφάνατη. Ενισχυτικά πάλι έχω 50%. Να δείξω εδώ. Φυσικά πάμε στην αποστολή. Κάποιος άλλος θα δείξω. Θυμάμαι ποιος όμως. Όχι. Ποιος είναι. Αυτός. Όχι, δεν κάνω. Δεν ήταν πάνω. Στην αρχή. Τζακ. Τέλος πάντων, αφήστε.
Να κάνουμε ακόμα μια επίθεση εδώ και το πιστεύω. Α, ναι, είμαι μπρόντζενο. Πήγα μπρόντζενο. Θα κάνω, όπως είπα, Minecraft. Πιο πιθανό να κάνω μάλλον. Τώρα πότε θα κάνω δεν ξέρω, γιατί δεν μπορώ να κάνω αυτό το PC Minecraft. Θα πάω να το κάνω format και όταν κάνω το format τότε θα κάνω. Και πότε θα κάνω το format δεν ξέρω. Να βγούμε λίγο στην κατάταξη. Όχι ρε. Δηλαδή τώρα... ρε παιδί. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση, με μισή του χειροβέρου. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Άιντε. Τέλος. Ελάτε στην ομάδα μας. Γιατί έχουμε τρεις καινές θέσεις. Μπορώ να κάνω Happy Wheels. Ξέρω. Να πάρω. Έτσι. Λοιπόν, τελείωσε και η αποστολή. Όχι. Για 77 εμπειρία. Κάνουμε αυτό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για όσους με υποστηρίζουν με τα subscribe. Δεν θα κάνω πολλά ακόμα Hero Zero, γιατί θέλω να κάνω και Minecraft. Μακάρι να κάνω γρήγορα. Θέλω να τα πουλήσουμε λίγο αυτά. Καλά βάρια μας. Ας δείξω λίγο τη θέση είναι. Είμαι στη θέση 186. Μπρόντζα, έτσι. Θα βάλω
Λοιπόν, αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω. Λογικά τώρα το επόμενο βίντεο θα είναι μεθαύριο μάλλον, γιατί αύριο νομίζω δεν θα κάνω. Και πήγαμε 27 level. Κάνουμε λίγο αυτά. Βάλω λίγο τέτοιο. Πείτε μου από κάτω στα σχόλια τι θέλετε να παίξω. Κάνα sex videos, ξέρω εγώ, ή ό,τι θέλετε τέλος πάντων. Αυτά. Θα τα πούμε μάλλον μεθαύριο. Κάντε subscribe στο κανάλι, like στο βίντεο και τα λέμε.